Βρισκόμαστε στην Αγρότικα 2026, στη μεγαλύτερη αγροτική έκθεση της χώρας. Βρίσκομαι στο περίπτερο της εταιρείας Volpi. Σας έχω παρουσιάσει και άλλα μηχανήματα της εταιρείας Volpi, άρα τη γνωρίζετε και τη γνωρίζω πολύ καλά. Δίπλα μου έχω τον κύριο Γιώργο Βενιόπουλο. Γεια σου, Γιώργο. Καλημέρα, Δημήτρη. Βρισκόμαστε στην Αγρότικα 2026. Είναι χαρά μας που παίρνουμε μέρος σε αυτή την έκθεση. Προσπαθούμε να φέρουμε σε επαφή τον κόσμο με τα προϊόντα, ώστε να μπορούν να καταλάβουν την ποιότητα των υλικών που υπάρχουν, γιατί στα βίντεο δεν μπορείς να καταλάβεις το βάρος ενός μηχανήματος. Μπορείς να δεις, μπορείς να απολαύσεις πολλά πράγματα, αλλά όταν το πιάσεις στο χέρι καταλαβαίνεις την ποιότητα που δεν μπορεί να την πεις με λόγια. Αυτό το λέω και εγώ στα βίντεο μου, ότι πολλές φορές ότι ένα μηχάνημα παρουσιάζω ότι όταν το πιάσετε στο χέρι σας, θα καταλάβετε πραγματικά την ποιότητα του μηχανήματος, τη στιβαρότητά του. Δίπλα μας είναι ο ιδιοκτήτης Volpi, είναι ο Giovanni Volpi. Είναι χαρά μας που τον έχουμε μαζί μας σήμερα. Φυσικά. Θα μπορούσε να μας πει λίγα λόγια σχετικά για την εταιρεία Volpi. Giovanni, can you introduce Volpi, what represents and his history? Yes, Davide Luigi Volpi is a very old history, and he was founded in 1879, and is a family business. And our company was born with Knapsack sprayers, and normally, and the first sprayers we made is in copper and stainless steel. Now, our business was improving during the year with the new articles, with now for battery sprayers, with compression sprayers, with dusters, and so on. Η ιστορία της Volpi ξεκινάει στο 1879. Είναι μια οικογενειακή επιχείρηση, παραμένει μέχρι σήμερα οικογενειακή επιχείρηση. Ξεκίνησαν φτιάχνοντας ψεκαστήρες χάλκινους και στην πορεία μπήκαν στο πλαστικό. Το πλαστικό είναι αυτό που έχει αλλάξει την όλη ροή της ιστορίας της επιχείρησης και αργότερα μπήκαν στους ηλεκτρικούς ψεκαστήρες. Our company is well in over the world. We are exporting in 51 countries in all over the world, and we was the first company who made tanks in plastic in 1960. Αυτό ακριβώς. Είναι η πρώτη εταιρεία που έφτιαξε πλαστικό δοχείο σε ψεκαστήρα. Εξάγει σε 51 χώρες και είναι ένα πλεονέκτημα αυτό της εταιρείας. Προφανώς. The company is very well known for the quality of the product. We are not Chinese. We produce by ourselves in our company, and what we need is a quality control and quality of the product. Our brand is very well known in all over the country, and we are manufactured for many companies and the most important brand over all the world. Ακριβώς. Η εταιρεία είναι γνωστή για την ποιότητα των προϊόντων. Όλα κατασκευάζονται στο εργοστάσιο στο Casale Romano στην Ιταλία και επίσης είναι κατασκευαστής για πάρα πολλά brand άλλα ψεκαστήρων. Μάλιστα, πολύ ενδιαφέρον. Our company is pay attention to improve every year new product and new line of product. Because our company know that this is a product which we are able to sell from March to July. And so we have to looking for in the past years, new line of product, different family of product. Η εταιρεία φροντίζει να εξελίσσει τα προϊόντα της και να βγάζει καινούργιες σειρές στα προϊόντα και η αγορά των ψεκαστήρων είναι κυρίως από τον Απρίλιο μέχρι τον Ιούνιο, αλλά προσπαθεί να επεκτείνει την χρήση των ψεκαστήρων, για παράδειγμα, με την industrial σειρά, για παράδειγμα, που απευθύνεται σε χρήστες με χημικά, για απεντομώσεις ή για οποιαδήποτε σκληρή χρήση. Δεν είναι μόνο για χρήση κήπου. Το πιο κοινό που είναι ψεκαστής, οπότε έχει ανοίξει την γκάμα και για διάφορους κλάδους. Ας πούμε, μπορεί να χρησιμοποιηθεί ένας ψεκαστήρας, οπότε και κλασικά αυτό που λέμε ότι ανάλογα την εργασία που κάνει ο καθένας, πρέπει να επιλέξει και το κατάλληλο εργαλείο. Δεν είναι όλοι οι ψεκαστήρες για όλες τις εργασίες. Οπότε υπάρχει μια εξειδίκευση προφανώς. Πολύ ωραία. Εκτός από τους ψεκαστήρες που βλέπω ότι υπάρχει μια πολύ μεγάλη ποικιλία, υπάρχει μια πάρα πολύ μεγάλη ποικιλία από αγροτικά μηχανήματα. Ουσιαστικά πώς εξελίχθηκε η εταιρεία από τους ψεκαστήρες και στα υπόλοιπα μηχανήματα? Mr. Giovanni,
After we see here sprayers and things, how is the next step for Volpi to go to the other machines like olive harvesters or pruners? Yes, it's a very good question. Because our strategy was to improve our turnover, and we need to looking for a new product for new seasonality, and different from sprayers. So we all know that the seasonable of sprayers finish in July. So our strategy was to looking for a new product starting from July up to December, and then 25 years ago we started to manufacture oil shaker machine, and this is a complementary seasonal, and which is permit us to increase our turnover and have a very good success with this kind of machine. Ουσιαστικά, λόγω της περιοδικότητας της χρήσης των ψεκαστήρων από τον Απρίλιο μέχρι τον Ιούλιο περίπου, είναι είδος εποχιακό, αποφάσισαν να επενδύσουν σε κάτι επιπλέον που είναι κοντά στον αγρότη. Και έτσι ξεκίνησαν μπροστά από 25 χρόνια την κατασκευή ελαιοραδιστικών. Είχαν ξεκινήσει, αν θυμάμαι καλά, με 3 μοντέλα, τα οποία είχαν γίνει best seller μέσα σε λίγα χρόνια στην Ιταλία. Και αυτό βοήθησε την εξέλιξη των μηχανημάτων και έχουμε την σειρά που υπάρχει σήμερα. Και αυτό στη συνέχεια έφερε και τα κλαδευτήρια τα ηλεκτρικά, τα οποία μετά την ελαιοσυγκομιδή έρχεται προφανώς. τα ψαλίδια. Να ρωτήσω κατά το ελληνικό κοινό ουσιαστικά έχει ένα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον με τα ελαιοραδιστικά, τα κλαδευτικά εργαλεία, ας πούμε, και σίγουρα θέλει και πολλοί ψάχνουν και κάποια επαγγελματικά εργαλεία, ας πούμε. Τι είναι αυτό που ξεχωρίζει, ας πούμε, στα μηχανήματα της εταιρείας Volpi για να εμπιστευτεί κάποιος ένα τέτοιο μηχάνημα? Actually, the question that Dimitri said is why someone have to choose Volpi for pruner or olive harvester? Yes. This is the pure question. Yes, but after these two family products, some sprayers and we need to close the season with a product to go from December to March. And so we choose pruner and chainsaw. It was the first, and all the company follow us. And now, why they have to choose Volpi? Yes, because Volpi is the quality product. We tested all the product. We have an after-sales service. We give spare parts, and we are sure that our customer follow us because they have a service. They have after-sales. They have spare parts everywhere and in every moment. And it's important because on the market there is a very big confusion. There are very low product, cheaper product, but there are no spare parts, they have no assistance. And this is important for us. Ουσιαστικά, μετά το εγχείρημα με τα ελαιοραδιστικά, μοίρα ήρθε και το ψαλίδι για να κλείσει η σεζόν ολόκληρη. Όλο το βάρος του Volpi αυτή τη στιγμή είναι στο να καλύψει το ανταλλακτικό να υπάρχει, γιατί πρέπει να νιώθει ο τελικός χρήστης ότι υπάρχει επάρκεια ανταλλακτικών εδώ στην Ελλάδα και ότι μπορούμε να επισκευάσουμε οτιδήποτε συμβεί. Εμείς προσπαθούμε να φτιάξουμε ένα δίκτυο συνεργατών, το οποίο να υπάρχει σε κάθε πόλη ένα service point, το οποίο θα μπορεί να υποστηρίξει άμεσα το προϊόν, είτε αφορά εγγύηση αυτό, είτε κάποια επισκευή. Ένας επαγγελματίας σίγουρα είναι, όπως ξέρεις Γιώργο, του δουλεύει, είναι η δουλειά του, ζει από αυτό το μηχάνημα, άρα σίγουρα εκτός την απόδοση του μηχανήματος θέλει και την αξιοπιστία και να υπάρχει μια υποστήριξη, όπως είπαμε, για τα μηχανήματα. Είναι κάτι που μπορεί να χρειαστεί είτε από το service είτε από κάποια ανταλλακτικά. Οπότε είναι πολύ βασικό να υπάρχουν διαθέσιμα ανταλλακτικά. Δημήτρη, από την εμπειρία μου να σου πω ότι το θέμα αξιοπιστίας δεν νομίζω είναι κάτι που όσοι γνωρίζουν ξέρουν ότι θέμα αξιοπιστίας δεν έχουμε. Το πρόβλημα είναι μερικές φορές στην έβρεση ανταλλακτικών, το οποίο αυτό είναι ένα σημείο που πάρα πολλά brand έχουν πάρα πολύ θέμα. Είναι πολύπλοκα μηχανήματα. Απλά εγώ η δικιά μου δουλειά είναι να προσπαθήσω να λύσω αυτό το θέμα και να υπάρχει επάρκεια ανταλλακτικών και να μπορούμε να το φτάσουμε όπου χρειαστεί το συγκεκριμένο. Αυτό είναι η διαφορά. Το έχουν αντιληφθεί από την Ιταλία και ξέρουν ότι πρέπει αυτό το πράγμα να στηριχθεί για να γίνει σωστά. Αυτό είναι ίσως που κάνει και τη διαφορά από τους Ακριβώς. Πολύ ωραία. Έχοντας προσωπικά δοκιμάσει τον τελευταίο καιρό κάποια εργαλεία της εταιρείας Volpi, ειδικά όσο αφορά το κλαδευτικό κομμάτι, κονταροπρίωνο και
αλυσοπρίων μπαταρίας. Αυτό μπορώ να πω, έχοντας δοκιμάσει πάρα πολλά μηχανήματα από πάρα πολλές εταιρείες, είναι ότι σίγουρα είναι από τα πιο ισχυρά που έχω δοκιμάσει. Και αυτό που έχω ουσιαστικά προσέξει είναι ότι οι οικονομικές σειρές εργαλείων αναφέρουν πάρα πολύ μεγάλη ισχύ όσον αφορά τα watt. Ενώ στα ποιοτικά μηχανήματα μπορεί να αναφέρεται μάλλον μικρότερη ισχύ, αλλά είναι πολύ πιο δυνατά και αποδοτικά από αυτά που αναφέρουν μεγαλύτερη. Τι έχει να μας πει ο κύριος Βόλπη γι' αυτό? Mr. Giovanni, the question is, in the competitors, we see plenty of machines. We have some power, and he understands that when you're testing, it's not the same between the voltage of the machine and the power that he understands as a user. So, what happened? What happened on this? As I told before, there is a big confusion on the market. We are a serious company, we are a transparent company, and our dates, our data sheet is correct. And so our product talk for us, because you have to test our product and you have to test another product which maybe have more than 1000 watt. This is the problem. Many confusion. You test our product and you test the product of the competitor. Ο Volpi είναι χρόνια στην αγορά, είναι μια σοβαρή εταιρεία, οτιδήποτε φτιάχνει το είναι πιστοποιημένο, έχει πιστοποιήσεις, οπότε είναι κάτι το οποίο η δύναμη αυτή που αναφέρεσαι είναι κάτι το οποίο μπορεί να μιλήσει, ο καθένας μπορεί να δοκιμάσει το προϊόν και να καταλάβει για ποια είναι η διαφορά της δύναμης και της ποιότητας που έρχεται μαζί. Σίγουρα οι τιμές παίζουν το ρόλο τους, απλά πληρώνοντας κάτι πιο ακριβό, σημασία έχει να παίρνεις κάτι ποιοτικό. Αυτή είναι η διαφορά. This policy is our policy because we are a serious company. And this kind of policy grow up our brand. Because our brand is very important for the quality and for the serious. And we are serious. And this must be important. And in a long, long time, we will win. Τα χρόνια στην αγορά έχει δείξει ότι η επιμονή στην ποιότητα, όπως στους ψεκαστήρες τόσα χρόνια, όπως στα ραδιστικά τόσα χρόνια, ακριβώς αυτή η επιμονή στην ποιότητα που δείχνει η εταιρεία είναι κάτι το οποίο μας γεμίζει με αισιοδοξία για το μέλλον, ότι έχουμε την πελατεία που πρέπει να υπάρχει. Ένα ποιοτικό εργαλείο πάντα έχει το κοινό του. Σίγουρα. Υπάρχουν οικονομικές επιλογές στην αγορά, απλά σίγουρα θέλουμε και το ποιοτικό, το επαγγελματικό. Ακριβώς. Και να παραμείνει στην ποιότητα και όχι να μειωθεί ουσιαστικά η ποιότητα σε ένα μηχάνημα γενικά για να πέσει η τιμή. Ακριβώς. Είναι σημαντικό να υπάρχουν ποιοτικά εργαλεία πλέον. Η αλήθεια είναι στις μέρες που περνάμε τώρα υπάρχει πίεση για το πιο φθηνό, και όταν μερικές φορές κάνεις εκπτώσεις στην ποιότητα, ίσως δεν έχει νόημα μετά ένα προϊόν πρέπει να υπάρχει για τον καταναλωτή και να είναι στην τιμή που πρέπει για αυτό που θα πάρει. Πολύ σημαντικό. Να είναι δίκαιο, εγώ νομίζω είναι το πιο σωστό. Όπως γνωρίζουμε, ο αγροτικός τομέας εξελίσσεται. Αρκετά γρήγορα θα έλεγα. Ποια είναι τα σχέδια της εταιρείας Volpi όσον αφορά την εξέλιξη του σύγχρονου ουσιαστικά αγρότη? Mr. Giovanni, the question is, what is the plans of Volpi in the future? We have a department, our research and development, and our plan for the future is a new product with high level quality, and we want to stay on the market, and we pay attention what the market asks us. So we are developing new machine for our shaker, new machine for pruning, new sprayers with a high quality level, because this is important, because we are working and we cannot make a product of low quality, because the market high-cast the quality. Η εταιρεία Volpi έχει ένα τμήμα έρευνας και εξέλιξης, το οποίο εργάζεται στην εξέλιξη των ραβιστικών. Ετοιμαζόμαστε για καινούργια προϊόντα σε ψεκαστήρες, όπως επίσης και σε ψαλίδια. Έχω δει κάποια πράγματα σχετικά με τα ψαλίδια, τα οποία όντως πραγματικά είναι πολύ ενδιαφέροντα για το μέλλον. Και ο Volpi γενικά βλέπει αυτό το πράγμα, ότι όταν δεν επενδύεις στην εξέλιξη, δεν μπορείς να έχεις μέλλον. Συνέχεια που λέμε. Οπότε... Ακριβώς. Present our export manager for Greek market, Max. He's well known from everywhere, for everywhere. Yeah. And please talk, Max.
Hello, everybody. Hello, Dimitris. Yeah, I'm taking care of sales, export sales in Volpi for the last 11 years. I have over 30 markets to follow, and I must say that combination of Volpi products and Greek market is a perfect match because, as Giovanni said, our products can work all year long. We give to the shops the right product for every season of the year, so we can make them work continuously. Our goal is to achieve good quality, of course, good sales, because we are the company always, and to make it in a good way in Greece, we needed the help of George, and because here in Greece it's very important to speak Greek language. Ο Max είναι για πάνω από 10-11 χρόνια ο export manager της εταιρείας Volpi. Βλέπει 30-35 χώρες επισκέπτεται και ουσιαστικά αυτό που λέει είναι ότι ο Volpi ταιριάζει τέλεια στην Ελλάδα γιατί έχει το συνδυασμό των εργαλείων, ψεκαστήρα, ελαιολιστικό ψαλίδι που ταιριάζει τέλεια στα μαγαζιά. Αυτό που μπορούμε να κάνουμε είναι να δώσουμε πολύ καλή ποιότητα στα μαγαζιά και αυτό που έλειπε από την εταιρεία είναι κάποιος που μιλάει ελληνικά. I can also add that we're very thankful to Dimitrios for this introduction of the company, and today I guess social media are getting more and more important also in farmer business, and we're very thankful to you for your help to us as well. Θεωρούμε πολύτιμη τη βοήθειά σου στο κομμάτι το να είναι γνωστό το όνομα Volpi μέσω των κοινωνικών δικτύων. Θέλουμε ειλικρινά να ευχαριστήσουμε για τις όμορφες παρουσιάσεις που κάνεις. Τις θεωρώ δίκαιες και είναι κάτι το οποίο πραγματικά μία παρουσίαση ενός προϊόντος είναι περίπλοκη διαδικασία. Εξαρτάται πάντα πολλές φορές από πάρα πολλούς παράγοντες, αλλά εγώ πιστεύω ότι πρέπει να πιέσεις περισσότερο τα μηχανήματα. Είσαι πολύ φιλικός μαζί τους. Για μένα. Πολλά μηχανήματα ζορίζονται, απλά δεν φαίνονται στην κάμερα, γιατί είναι σωστό να δείξει ένα μηχάνημα που ζορίζεται. Σε πολλές περιπτώσεις, γιατί είναι ένα μηχάνημα που έρχεται για δοκιμή και θέλω και εγώ πραγματικά να παρουσιάσω ένα μηχάνημα και να καταλάβω σίγουρα την ισχύ του και την απόδοσή του. Οπότε σίγουρα το ζορίζω. Σε λογικά πλαίσια χρήσης πάντα. Φυσικά. Και είναι πολύ ωραίο όταν μετά με ρωτήσει κάποιος για ένα μηχάνημα να μπορώ να πω ότι εγώ το έχω δοκιμάσει και είδα αυτό. Δηλαδή η άποψή μου να είναι τεκμηριωμένη. Εγώ, όπως ξέρεις, παρουσιάζω μηχανήματα για πάρα πολλές εταιρείες, για όλες, οτιδήποτε κυκλοφορεί ουσιαστικά στον αγροτικό τομέα. Συμφωνώ. Και με ενδιαφέρει ουσιαστικά η ενημέρωση του κόσμου, ώστε να ξέρει, να γνωρίζει τι κυκλοφορεί στην αγορά και να αποφασίσει και να βρει μάλλον το κατάλληλο μηχάνημα ανάλογα με τις ανάγκες που έχει. Από την λίγη εμπειρία που έχω πάνω στα μηχανήματα, εγώ πιστεύω ότι όταν σέβεσαι ένα μηχάνημα, είναι αυτό που θα σου αποδώσει τα μέγιστα, ανεξαρτήτου τιμής αυτό το πράγμα. Ωστόσο, ένα ποιοτικό μηχάνημα είναι αυτό που μπορεί να ξεπεράσει τον εαυτό του πολλές φορές και να κάνει πολύ καλύτερη δουλειά σε κάποιες δύσκολες καταστάσεις. Και το πιο σημαντικό είναι η διάρκεια ζωής του προϊόντος. Όταν συνδυάζεται με παροχή ανταλλακτικών και μπορούμε να συνεχίσουμε να παρατείνουμε τη ζωή του μηχανήματος, τότε είναι κάτι που γίνεται τέλειο. Πολύ ενδιαφέρον όλα αυτά που ουσιαστικά είπαμε για την Volpi, οπότε ευχαριστούμε πάρα πολύ για την ενημέρωση. Ευχαριστούμε τον κύριο Volpi. Dimitris, want to thank you very much about this presentation of the company. We are happy to be here. I think that this fair, this exhibition, it will be very good successful for us, for the company, and for George, because you will be closer to all our Greek customers, and we are happy because we think that with the three family products, we will be stronger in all the shops, because we have different season, different product, and we'll be stronger. And so, with your help, with your competition, with your know-how, we are sure that you will be a very good job. Mr. Giovanni, thank you very much for your support. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την όλη παρουσίαση. Η έκθεση είναι μια μεγάλη επιτυχία για τον Volpi, δείχνοντας τα προϊόντα.
ο κόσμος έχει προσέλευση, βλέπει, ακουμπάει και για μας είναι κάτι το οποίο είναι αυτό που θέλαμε ακριβώς. Η υποστήριξη του Volpi στην Ελλάδα θα συνεχιστεί, θα έχουμε, ας πούμε, περισσότερα πράγματα να δούμε στο μέλλον. Πολύ ενδιαφέρον. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά.